Ρεβίθια κατσαρόλας διαφορετικά, με λάχανο τουρσί. Πώς βάζουμε λάχανο τουρσί σε άλμη? Πολύ πετυχημένη συνταγή θα βρείτε στο κανάλι μας. Επίσης στο κανάλι θα βρείτε φασόλια μαγειρεμένα με λάχανο τουρσί, γίγαντες φασόλια επίσης με λάχανο τουρσί στη γάστρα, όπως και ρεβίθια με μανιτάρια στο φούρνο. Μια νηστίσιμη συνταγή γεμάτη φυτικές πρωτεΐνες. Ακόμη κοκκινιστά ρεβίθια και λεμονάτα στη γάστρα. Επίσης έχουμε δει ρεβίθια με μελιτζάνια στο φούρνο. Καθώς επίσης ρεβίθια αποφλιωμένα στη γάστρα, ρεβίθια σαλάτα με διάφορα λαχανικά, όπως και ρεβίθια με αρνάκι που δεν είναι νηστίσιμα φυσικά. Πάμε στη σημερινή. Βάζουμε σε αρκετό νερό μισό κιλό ρεβίθια με μια κουταλιά αλάτι. Αυτό βοηθάει στο να μείνει η φλούδα μαζί με το όσπριο. Ανακατεύουμε και αφήνουμε για 10 ώρες ώστε να φουσκώσουν. Βλέπουμε ότι ήδη έχουν φουσκώσει, έχουν μαλακώσει. Σουρώνουμε και ξεπλένουμε. Βάζουμε σε κατσαρόλα με αρκετό νερό και το βάζουμε να βράσουν. Θα χρειαστούν αρκετή ώρα σιγανό βράσιμο, γύρω στα 50 με 60 λεπτά, ανάλογα βέβαια το όσπριο, μπορεί και παραπάνω. Στη χύτρα βέβαια θέλει λιγότερο, γύρω στη μισή ώρα. Θέλουμε σχεδόν να είναι βρασμένα. Σε μία κούπα λάδι θα σοτάρουμε ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι με μισό κουταλάκι μαύρο πιπέρι, μία κουταλιά πάπρικα που κάνει τη διαφορά, είναι το απαραίτητο αυτό συστατικό για αυτά τα φαγητά με το λάχανο. Αφήνουμε να σοταριστούν και προσθέτουμε 3 σκούπες ψιλοκομμένο λάχανο τουρσί. Αφήνουμε να σοταριστεί 5 λεπτά και προσθέτουμε τα ρεβίθια αφού τα έχουμε σουρώσει. Δοκιμάζουμε λίγο από το λάχανο για να δούμε αν είναι ξινό. Αν μας καλύπτει δεν θα προσθέσουμε άλμη, θα προσθέσουμε μόνο μία κούπα από το ζωμό που κρατήσαμε από τα ρεβίθια. Εγώ σχεδόν ποτέ δεν βάζω άλμη γιατί το δικό μου το λάχανο που φτιάχνω και η συνταγή υπάρχει στο κανάλι είναι ακριβώς όπως το θέλω, τόσο αλμυρό και τόσο ξινό γίνεται. Αφήνουμε 40 λεπτά να βράσουν μαζί, στο τέλος βάζουμε ένα κύβο λαχανικών επειδή νηστεύουμε ή αν δεν νηστεύουμε μπορούμε να βάλουμε και κύβο από κρέας. Στο τέλος προαιρετικά μπήγουμε 2 κόκκινες πιπεριές καυτερές, τις αφήνουμε λίγο να μαλακώσουν κανένα δεκάλεπτο και σερβίρουμε. Αν θέλουμε πασπαλίζουμε λίγη πάπρικα γλυκιά. Είναι ένα πιάτο ιδιαίτερο, έχει μια γεύση έτσι πικάντικη θα έλεγα, εκτός από την πιπεριά, το ίδιο το λάχανο το κάνει. Δεν ξέρω αν έχετε φάει ποτέ τέτοιο συνδυασμό, σας περιμένω στα σχόλια να τα πούμε. Γεια χαρά!